ακόμη πολύ μεγάλο βήμα έγινε σήμερα για την αυτονόμηση των δημοσίων νοσηλευτηρίων. Το Υπουργικό Συμβούλιο ενέκρινε το διορισμό του Διοικητικού Συμβουλίου του Οργανισμού Κρατικών Υπηρεσιών Υγείας, των ανθρώπων δηλαδή που θα αναλάβουν τη διαχείριση των αυτόνομων νοσηλευτηρίων. Πρόεδρος διορίζεται ο Βρετανός Σερ Ντέιβιντ Νίκολσον, ο οποίος διετέλεσε για 8 χρόνια εκτελεστικός διευθυντής του Εθνικού Συστήματος Υγείας της χώρας. Μέλη οι επιχειρηματίες Αναστάσιος Δαβίδ και Νικόλα Σακόλας. Ο Ντέιβιντ Άντονι Χάσλαμ, διευθυντής του National Institute of Clinical Excellence της Βρετανίας. Ο Μάριος Κλήτου, ελεκτής και μέλος του Συνδέσμου Εγκεκριμένων Λογιστών. Ο Πίτερ Μάρτιν Ντόουσον, ο κλινικός διευθυντής του Ογκολογικού Νοσοκομείου Royal Master στη Βρετανία. Και οι εκάστοτε γενικοί διευθυντές των Υπουργείων Οικονομικών και Υγείας. Η θητεία του Διοικητικού Συμβουλίου θα είναι πενταετής, ενώ καθήκοντα αναλαμβάνουν από την 1η Ιανουαρίου. Ο αυτόνομος οργανισμός, μεταξύ άλλων, θα συντάσσει τους προϋπολογισμούς με βάση τους οποίους θα λειτουργούν τα νοσοκομεία. Ο οργανισμός αυτός, για να καταλάβετε, θα υποκαταστήσει το Υπουργείο Υγείας στην διαδικασία της παροχής υπηρεσιών υγείας. Δηλαδή, αυτό που εμείς ως Υπουργείο Υγείας είχαμε μέχρι σήμερα ευθύνη να κάνουμε, δηλαδή μεταξύ άλλων να διαχειριζόμαστε τα δημόσια νοσηλευτήρια και τα κέντρα υγείας, το εκχωρούμε και το παραχωρούμε σε έναν εξειδικευμένο οργανισμό, ο οποίος θα έχει συσσωρευμένη γνώση και επιστημοσύνη για να πράξει αυτό ακριβώς όπως γνωρίζουν άτομα τα οποία έχουν ήδη κάνει αυτή τη δουλειά σε άλλες χώρες. Σύμφωνα με πληροφορίες του ΑΛΦΑ, οι απολαβές του Διοικητικού Συμβουλίου ανέρχονται στις 145.000 ευρώ ως καταποκοπή αμοιβή σε μηνιαίες δόσεις, ενώ επιπρόσθετα 5.000 ευρώ αποτελούν τα επιπλέον έξοδα μεταφοράς, παραστάσεως και διανυκτέρευσης για τον πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, που η μόνιμη κατοικία τους βρίσκεται εκτός Κύπρου. Ο ρόλος που επιτελεί το Διοικητικό Συμβούλιο ενός οργανισμού είναι εποπτικός και καθορισμού της πολιτικής η οποία πρέπει να γίνεται. Αμέσως μετά την ανάληψη των καθηκόντων του θα συγκληθεί σε σώμα προκειμένου να αρχίσει τις διαδικασίες στελέχωσης του οργανισμού αλλά και πρόσληψης των διευθυντικών ομάδων που θα τοποθετηθούν στα δημόσια νοσηλευτήρια. Ο Υπουργός Υγείας αυτή την περίοδο εργάζεται πυρετωδώς και για εξέβρεση μελών του Διοικητικού Συμβουλίου του Οργανισμού Ασφάλισης Υγείας, αφού η θητεία του φθάνει στη λήξη της. Πληροφορίες έλουν τον Γιώργο Παμπορίδη να βρίσκεται σε διαβούλευση με όλα τα πολιτικά κόμματα, ώστε να καταλήξει στα μέλη του νέου Διοικητικού Συμβουλίου. Σύμφωνα με πληροφορίες, φαίνεται ότι ο νυν πρόεδρος του Οργανισμού, Θωμάς Αντωνίου, είναι το επικρατέστερο όνομα για την θέση του Προέδρου του Οργανισμού Ασφάλισης Υγείας.